Η γαμήλια γιορτή συνεχίζεται επί μέρες, αλλά έξω από τις πύλες των Βερσαλιών δεν συντρέχει λόγος για να γιορτάσει κανείς. Η μακροχρόνια κακοδιαχείριση της μοναρχίας έχει αφήσει το γαλλικό λαό στερημένο και πεινασμένο. Σχεδόν μία δεκαετία νωρίτερα, ο Λουδοβίκος ο 15ος είχε χάσει έναν επταετή πόλεμο με τη Μεγάλη Βρετανία, διεκδικώντας μια περιοχή στη Βόρεια Αμερική. Το άδοξο τέλος του πολέμου έφερε τη Γαλλία στα πρόθυρα της οικονομικής καταστροφής και έπληξε το κύρος της. Τα ταμεία της χώρας ήταν άδεια και ο πληθυσμός της αυξανόταν καθημερινά. Και ενώ ασθένειες όπως η πανόλη αποτελούσαν μακρινή ανάμνηση και πέθαιναν λιγότεροι άνθρωποι, λιμοκτονούσαν περισσότεροι. France grew from 20 million to 26 million in the 18th century after having grown only 1 million in the preceding 2 centuries. That put tremendous strain on what was there, and so there was a lot of anxiety.